Πρώτα χρειαζόμαστε ένα άξονα replay. Το βάζουμε, πατάμε Pokemon Modify και 100 level. Και τώρα πάμε να βρούμε το Mew. Να μην ξεχάσω, για να βρούμε το Mew πατάμε Bug και έχουμε Master Ball 493. Βγάζουμε, κάνουμε το 342. Ok. Και τώρα πατάμε L. All. «493» που είναι τα Master Ball, μείον 151 που είναι ο αριθμός του Mew, κάνει 342. Και όσο αφαίρεσα μοιάζουμε Mew. Να το 100 level. Τώρα θα πιάσουμε. Ευχαριστώ που είδατε. Σάρκο Hacker YouTube.